στους δρόμους, τους έχουμε στριμώξει για τα καλά. Καλούμε στο βήμα τον εκπρόσωπο του Φοιτητικού Συλλόγου του Παιδαγωγικού. Και από αυτό εδώ το βήμα, εκ μέρους του Φοιτητικού Συλλόγου Παιδαγωγικού, χαιρετάμε τη σημερινή πανελλαδική πανεργατική απεργία. Σήμερα, 28 Φλεβάρι, βρισκόμαστε εδώ, έναν χρόνο μετά το έγκλημα στα ΤΕΠΗ. Όλοι θυμόμαστε πώς νιώσαμε όταν ξυπνήσαμε το πρωί και μάθαμε ότι 57 νέοι συνάνθρωποι έχασαν τη ζωή τους. Και από την αρχή ζητήσαμε να μην συγκαλυφθεί το έγκλημα αυτό. Δώσαμε την υπόσχεσή μας ότι θα παλέψουμε γι' αυτό και με τη σημερινή μας παρουσία το αποδεικνύουμε. Για άλλη μια φορά ότι τα κέρδη τους ή οι ζωές μας. Μας δίνει δύναμη το γεγονός ότι σήμερα ενώνουμε τις φωνές μας μαζί με εργαζόμενους, αγρότες, με μαθητές και φοιτητές από όλη τη χώρα ενάντια στην ίδια πολιτική της σημερινής και των προηγούμενων κυβερνήσεων που τσακίζουν καθημερινά τις ζωές και τα κέρδη των λίγων. Συνάδελφοι, και εμείς οι φοιτητές δίνουμε το τελευταίο διάστημα το δικό μας αγώνα. Τη δική μας μάχη κατά των ιδιωτικών πανεπιστημίων. Το δίλημα που έγινε σύνθημα εξακολουθεί να παραμένει επίκαιρο. Τα κέρδη τους ή οι ζωές μας. Σε ένα σύστημα που δεν διστάζει να θυσιάζει μέχρι και ανθρώπους για το κέρδος. Που δεν διστάζει να θυσιάζει τις σπουδές, τους σκόπους και τα όνειρα για μόρφωση. Έχουμε χρέος απέναντι στους νεκρούς να κρατήσουμε τη φλόγα του αγώνα ζωντανή. Να μην αφήσουμε να ξεχαστεί αυτό το προδιαγεγραμμένο έγκλημα. Ένα χρόνο μετά το έγκλημα, αποτέλεσμα της τραγικής πολιτικής, ιδιωτικοποίησης του σιδηρόδρομου, η κυβέρνηση χέρι-χέρι, ΣΥΡΙΖΑ ΠΑΣΟΚ, προσπάθησε πολύ για να πείσει ότι η ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων θα έρθει για να βοηθήσει τα δημόσια. Και μόνο σίγουρο είναι πως δεν τα κατάφερε. Το αποδεικνύουν τα μαζικά φοιτητικά συλλαλητήρια σε όλη τη χώρα, με κορυφαίο το πανελλαδικό συλλαλητήριο στην Αθήνα, που συμμετείχαν χιλιάδες φοιτητές από όλη τη χώρα. Και η πλειοψηφία μίλησε. Το νομοσχέδιο που τέθηκε στη διαβούλευση έχει ήδη απορριφθεί από όλους εμάς. Για 8 εβδομάδες, χιλιάδες φοιτητές δίνουμε έναν δίκαιο αγώνα. Δεν είμαστε μόνοι μας. Η πολιτική της κυβέρνησης είναι η μειοψηφία στους χώρους εκπαίδευσης. Η ΠΟΣΔΕΠ, οι εργαζόμενοι στα ΕΗ, η συντριπτική της πλειοψηφία των μαθητών, καθηγητών συμβουλίων, των εργατικών σωματείων και όλη η κοινωνία είναι μαζί μας. Ο Πρωθυπουργός δήλωνε ότι τα ιδιωτικά πανεπιστήμια θα είναι νόμος του κράτους τον Ιανουάριο, αλλά ο αγώνας μας το χάλασε. Ο Υπουργός Παιδείας παρουσίασε ένα νομοσχέδιο ακόμη χειρότερο και από τις προβλέψεις. Και γιατί όλες αυτές οι κινητοποιήσεις εκατοντάδων μαθητών, φοιτητών, εκπαιδευτικών σε όλη τη χώρα. Καθώς με την ίδρυση ιδιωτικών θα δημιουργηθούν πολλές κατηγορίες αποφύτων και καθιερώνεται άνισος τρόπος εισαγωγής στα πανεπιστήμια. Επιβάλλονται δίδακτρα μέχρι και στα δημόσια πανεπιστήμια. Θα ισοπεδώσει την αξία των πτυχίων μας. Ήδη στον 21ο αιώνα ερχόμαστε αντιμέτωποι με την χρόνια προγραμματολόγηση του δημοσίου και εδώ στο Δημοκρίτιο. Υποβαθμίζονται οι σχολές μας. Ενώ από τις σχολές μας λείπουν η κρατική χρηματοδότηση, οι καθηγητές, η αναβάθμιση και ο εξυγχρονισμός των υποδομών, η κυβέρνηση επιλέγει να ενισχύσει την εισβολή ιδιωτικών και ιδιωτικονομικών κριτηρίων και να οδηγήσει σε οικονομική ασφυξία τα ιδρύματα. Η δίθεν απελευθέρωση του Δημοσίου Πανεπιστημίου από το κράτος ουσιαστικά σημαίνει την πλήρη απελευθέρωση του κράτους από την ευθύνη χρηματοδότησης και στήριξης των δημοσίων πανεπιστημίων. Ήδη από τώρα η εμπορευματοποίηση της παιδείας υπάρχει και στα δημόσια πανεπιστήμια και κυνηγάμε πιστοποιήσεις ημερίδων, σεμιναρίων, πανάκριβα μεταπτυχιακά και όλα αυτά για να πληρώνουμε και μάλιστα πολλά. Φανταστείτε τι έχει να γίνει εάν ιδρυθούν και τα ιδιωτικά. Πιθανά δίδρακτα και στα προπτυχιακά, όπως δήλωσε και βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Και αν το λέει αυτό η αντιπολίτευση, φανταστείτε τι θα κάνει η κυβέρνηση.
Η οικονομική ασφυξία των δημόσιων πανεπιστημίων θα φέρει συγχωνεύσεις και θα κλείσουν τμήματα. Ιδίως στα πιο περιφερειακά, όπως είναι το Δημοκρίτιο. Και το δικό μας, όπως και των νηπιαγωγών, είναι υποψήφια για μια τέτοια εξέλιξη. Έτσι και λεφτά θα γλιτώνουν και μεγαλύτερη πελατεία για τα ιδιωτικά θα εξασφαλίζουν. Φανταστείτε ότι μέχρι και για την ιατρική Αλεξανδρούπολης συζητιέται το ότι δεν θα επιβιώσει τον ανταγωνισμό με τα ιδιωτικά και θα απειληθεί με κλείσιμο. Και όλα αυτά τα λένε γιατί η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας πλάσαρε ότι τα ιδιωτικά θα αναβαθμίσουν το δημόσιο πανεπιστήμιο. Αν θέλουν όμως πραγματική αναβάθμιση, ας μας ακούσουν εδώ και τώρα και ας δώσουν λεφτά για καθηγητές, για εστίες, για να μην πληρώνουν οι γονείς μας στα ενοικία, για υποδομές. Ας μας ακούσουν και ας κάνουν τώρα προσλήσεις δασκάλων στα σχολεία για να είναι τα πτυχία μας προϋπόθεση για δουλειά και όχι εισιτήριο για την ανεργία. Παλεύουμε μέχρι τέλους, ανανεώνουμε και θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας στην Αθήνα την επόμενη εβδομάδα, ημέρα ψήφισης του νομοσχεδίου και θα φωνάζουμε όλοι μαζί το σύνθημα «Τα κέρδη τους ή οι σπουδές μας». Τώρα είναι η ώρα που ο αγώνας δυναμώνει για να μην επιτρέψουμε ποτέ ξανά γονείς να βιώσουν το πόνο και την αγώνα του παιδιού όπως η μητέρα ενός παιδιού που βγήκε και είπε «Στεναχωριέμαι παλικάρι μου, γιατί σε πρόσεχα πάντα και σε προστάτευα, αλλά δεν μπόρεσα να κάνω τίποτα. Περιμένω ακόμα. Σ' αγαπάω όσο δε φαντάζεσαι και μου λείπεις τόσο πολύ». Καλούμε στο βήμα τον πρόεδρο του Σωματείου Συνταξιούχων ΟΑΕ.